Το γραφείο της ηγέτιδας της λευκορωσικής αντιπολίτευσης, Σβετλάνα Τιχανόφσκαγια, στο Βίλνιους, ανακοίνωσε την προσωρινή αναστολή των δραστηριοτήτων της, αφού οι λιθουανικές αρχές μείωσαν το επίπεδο ασφαλείας της. Η απόφαση ελήφθη με βάση την ανάλυση των υφιστάμενων κινδύνων. Remiantis sprendimais, saugumo situacijos vertinimo, rizikų vertinimo, buvo priimtas sprendimas vadovybės apsaugos tarnybos sumažinti apsaugos taikomos lygį. Tai apie tą sprendimą buvo informuota ir pati Svetlana Tsikhanovskaja ir jos ofisas. Aš ir pats su ja apie tai esu kalbėjęs. Για τους συνεργάτες της Τιχανόφσκαγια, η απόφαση των λιθουανικών αρχών αποτέλεσε έκπληξη. Λένε ότι οι σοβαρές απειλές από το καθεστώς του Λουκασένκο, από το οποίο διέφυγε πριν από 5 χρόνια, παραμένουν. Kad nuo pirmadienio sistema keičiasi. Ir mūsų darbas visada buvo glaudžiai susijęs su Lietuvos saugumo sistema ir todėl dalis veiklų turėjo būti laikinai sustabdytų. Svetlanos Tsikhanovskajos saugumas čia nėra jokia prabanga ar privilegija, tai iš tikrųjų išlikimo klausimas. Grėsmės, su kurioms mes dabar susidarėm, čia iš tikrųjų nuolatinės ir rimtos. Η Τιχανόφσκαγια ζει στη Λιθουανία από το 2020. Σύμφωνα με τα τοπικά μέσα ενημέρωσης, η 24ωρη προστασία της στο εσωτερικό και στο εξωτερικό κοστίζει περίπου 1 εκατομμύριο ευρώ ετησίως.